Θέλω λέγινα τρίδας, θέλω δεκάδμον άδειν. Άνδρα μη ένεπε, μούσα πολύτροπο, ως μάλα πολλά πλάκτος, επί τρεις ιερών πτωλίεθρον έπεσαν. Πολλών ανθρώπων είδεν άστεα, γεννόον έγνα, πολλά δογεν πόντο πάθεν άλγια, ον καταθυμών, αρνήμενος τεψυχήν και νος των εταίρων. Αλλούδος ετάρους ερίσατο, η εμενός πέρα, αυτόν γαρ σφετέρισε, ατασταλεί η συνόδο. Νύπη, η καταβούς περίωνος, η ελιδιοίστος. Αυτά ρωτήσει να φίλετο, νόστιμον ήμαρ. Τον αμόφεν και θεά, θύγατερ διός, υπέκλεινη. Τον άντρα μούσα το πολύτροπο να μου αντιστορίσεις, που βρέθηκε ως τον πέρατη του κόσμου να γυρνά, αφού της τελείας πάτησε το κάστρο του ιερό. Γνώρισε πολιτείες πολλές, έμαθε πολλών ανθρώπων τις βουλές και έζησε, κατά μεσής το πέλαγος, πάθη πολλά που το σημάδεψαν, σηκώνοντας το βάρος για τη δική του τη ζωή και τον συντρόφο του γυρισμό. Κι όμως δεν μπόρεσε, που τόσο επιθυμούσε, να σώσει τους συντρόφους, γιατί εκείνοι χάθηκαν από τα δικά τους τα μεγάλα σφάλματα, νήπιοι και μωροί, που πήγαν και έφεραν τα βόδια του υπέρταυρου ήλιου, και αυτός τους άπαξε το γυρισμό τη μέρα. Από που θες, Θεά, ξεκίνησε